Δόπουλο, κύριε Βαφίδου, κάτι θέλετε να πείτε? Πολύ σύντομο. Ναι. Ένα σχόλιο που θα ακουστεί κοινότυπο, αλλά αφορά την ποινική προδικασία είτε αυτή τη παράβαση του ΚΟΚ και τη άκρως επιπόλαιης συμπεριφοράς, μέχρι τη δίκη για τη Χρυσή Αυγή. Ποιο είναι το πρόβλημα σε αυτή τη χώρα? Μεταξύ άλλων, η πάρα πολύ μεγάλη καθυστέρηση της ποινικής προδικασίας. Ένα πράγμα θα σας πω τώρα, σαν προσομοίωση. Ας δούνε οι πολίτες που μας παρακολουθούν το πότε θα πραγματοποιηθεί αυτή η δίκη και η παραπομπή στο ακροατήριο, ποιος από τους μάρτυρες θα ζει μέχρι τότε, ποιος θα θυμάται τα περιστατικά. Θα έχει βγάλει και δίπλωμα. Πόσο ξεθοριάζει μια ποινική υπόθεση και πόσο πραγματικά μπορούμε να μιλάμε για κράτος δικαίου, για δίκαιη δίκη. Προσοχή, εγώ λέω ότι οι προθέσεις όλες κατατείνουν εκεί. Αυτές είναι οι προθέσεις οι πραγματικές. Ξέρετε πόσους υπουργούς δικαιοσύνης, επειδή καλύπτει το δικαστικό ρεπορτάζ, έχω σχορέσει με την καλή έννοια, έτσι. Δηλαδή έχουν φύγει και μιλάνε πάντα για τους νόμους και ρυθμίσεις προκειμένου να επιταχυνθεί η δικαιοσύνη. Εγώ θα σας πω, κύριε Κουσουλέ, ένα πράγμα. Είμαι ευγνώμων που πρόλαβε ο πατέρας μου να ακούσει στο πρωτοβάθμιο εφετείο κακουργημάτων την καταδίκη αυτού που του κατέστρεψε τη ζωή. Έτυχε να είμαι εγώ, η δίκη αυτή διήρκησε, η αντιδική αυτή, με συγχωρείτε, δίκησε 15 χρόνια. Και αντέξαμε γιατί έτυχε να τον υπεραγαπώ και να δώσω όρκο ότι αυτό θα το πάω μέχρι τέλους. Και αναρωτιέμαι, όλες οι άλλες οικογένειες, μιλάω για μια θηριώδη υπεξαίρεση, καταστράφηκε η ζωή μας, είχαμε ισοπεδωθεί. Σε τι ποντάρουν οι απατεώνες, οι εγκληματίες και όλοι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι επίορκοι ζουν και παρασιτούν εις βάρος των ευσεβών πολιτών της σωστής κοινωνίας? Στο ότι ο άλλος δεν θα αντέξει οικονομικά, να πάει τόσο πολύ ένα δικαστικό αγώνα, δεν θα έχει την ψυχική αντοχή και δεν θα έχει το μέσο όρο ζωής που του επιτρέπει να φτάσει μέχρι εκεί. Και κλείνω. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε σε...